Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και σήμερα ταξιδεύουμε εντός Ελλάδος, ταξιδεύουμε στα νησιά, ταξιδεύουμε Κυκλάδες. Είμαστε στο Blue Star Paros και πηγαίνουμε στην Αρχόντισσα του Αιγαίου. Πηγαίνουμε στη Σύρο. Το πλοίο μας ξεκίνησε το πρωί από τον Πειραιά, πήγε Σύρο, Τίνο, Μύκονο και μετά πάλι πίσω. Μετά τη Μύκονο σταμάτησε Τίνο που μπήκαμε εμείς. Τώρα πηγαίνει στη Σύρο που θα κατέβουμε και μετά συνεχίζει για Πειραιά. Καλώς ήρθατε στη Σύρο! Είμαστε στην Ερμούπολη, την πρωτεύουσα των Κυκλάδων. Η Σύρος με έκταση 84 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι το 34ο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας. Παρότι όμως είναι το 34ο σε μέγεθος, είναι το 13ο σε πληθυσμό. Έχει περίπου 21.000 κατοίκους και για να καταλάβετε πόσο περισσότερο πληθυσμό έχει σε σχέση με άλλα νησιά, η Νάξος είναι 5 φορές μεγαλύτερη και έχει πάνω κάτω τον ίδιο πληθυσμό. Εννοείται πως σε αυτό το Happy Traveler δεν θα εξερευνήσουμε μόνο την Ερμούπολη, την πρωτεύουσα του νησιού, αλλά ολόκληρη τη Σύρο. Πάμε να ξεκινήσουμε ένα υπερτέλειο Happy Traveler στη Σύρο. Παρεπιπτόντως, στη Σύρο είχαμε έρθει παλαιότερα με κρουαζιέρα και σας την είχαμε δείξει λίγο. Αλλά ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για να επιστρέψουμε και να κάνουμε ολόκληρο Happy Traveler στη Σύρο. Και εδώ που τα λέμε, η Ερμούπολη δεν είναι μόνο η πρωτεύουσα και πρώτη σε πληθυσμό πόλη των Κυκλάδων, αλλά και μία από τις πιο όμορφες πόλεις ολόκληρης της Ελλάδας. Η Σύρος αναπτύχθηκε πάρα πολύ μετά το 1826, όταν έφτασαν εδώ πέρα πρόσφυγες από Χίο, από Ψαρά, από Σμύρνη και από άλλες περιοχές και της νησιωτικής Ελλάδας, αλλά και της Μικράς Ασίας. Γεια! Γεια! Θυμάσαι που είχαμε ξανάρθει στη Σύρο? Αχ, βέβαια, ήταν πάρα πολύ ωραία. Έχουμε έρθει τουλάχιστον 2 ακόμα φορές. Βέβαια. Με την κρουαζιέρα. Είχαμε έρθει με την κρουαζιέρα μια φορά που το δείξαμε στο Happy Traveler. Ναι. Και είχαμε έρθει παλαιότερα που κάναμε μόνο vlog πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή μας. Που είχαμε μείνει 2 μέρες. Ήταν ένα φεστιβάλ, το Λουκούμι Festival. Αχ, ήταν φανταστικά. Μιλάμε τι λουκούμι φάγαμε εκείνες τις μέρες. Είχαμε κάνει βλογκάκι. Ναι. Πολύ έτσι ερασιτεχνικό, αλλά ήταν το ξεκίνημα του Happy Traveler. Βέβαια. Έτσι ξεκίνησε. Πώς, έτσι ξεκινάνε όλα τα καλά. Λίγο-λίγο και ανεβαίνει. Φύγαμε από την Ερμούπολη προς τα νότια, περάσαμε από τη ΔΕΗ, αφήνουμε στο αριστερό μας χέρι και το αεροδρόμιο της Σύρου και ναι, στη Σύρο μπορείς να έρθεις και αεροπορικός και συνεχίζουμε νότια προς το μέρος που μένουμε, είναι στα 10 λεπτά από την Ερμούπολη. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε, είμαστε σε μια περιοχή που λέγεται Αζόλυμνος, έχει και παραλία από την άλλη μεριά. Είμαστε πιο νότια από την Ερμούπολη, στην ανατολική πλευρά της Σύρου. Ακριβώς απέναντι από εδώ είναι το νησάκι Δίδυμη και το νησάκι Στρογγυλό. Στο νησάκι Δίδυμη υπάρχει εμβληματικός φάρος της Δίδυμης και γι' αυτό το λόγο το μέρος που μένουμε λέγεται Φάρος. Επειδή είναι ακριβώς απέναντι και βλέπει φάτσα κάρτα, έναν από τους πιο εμβληματικούς φάρους της Ελλάδας. Ο φάρος αυτός που έχει ύψος 29,5 μέτρα φτιάχτηκε το 1834 και είναι ο παλαιότερος τέτοιος φάρος σε όλη την Ελλάδα. Εκεί είναι ο φάρος και εκεί το δωμάτιό μας. Τέλειο πεντάκλινο δωμάτιο, ό,τι πρέπει για μια οικογένεια. Εδώ έχει ένα χώρο υποδοχής με ένα μονό κρεβάτι. Εδώ έχει ένα καθιστικό σαλονάκι με πρόσβαση κατευθείαν στο μπάνιο. Αυτό είναι το μπάνιο μας και εδώ πάνω έχει ένα λόφτ, ένα παταράκι με τα κρεβάτια. Ένα διπλό και 2 μονά. Και έχουμε και δεύτερη εξώπορτα που βγάζει κατευθείαν εδώ πέρα σε ένα μπαλκονάκι με ξαπλώστρες και φυσικά θέα στο Αιγαίο Πέλαγος.
όνομα Σύρος προέρχεται από τους πρώτους κατοίκους του νησιού που λέγεται ότι ήταν Φοίνικες. Και φυσικά η επικρατέστερη εκδοχή για την προέλευση των Φοινίκων είναι ότι ήταν ελληνικό φύλλο από την Κρήτη. Το Σύρος λοιπόν λέγεται ότι προέρχεται από τη λέξη Σουρ ή Οσούρ που σημαίνει βραχώδης. Και ναι, το νησί είναι εντελώς βραχώδες. Ο Όμηρος στην Οδύσσεια την αναφέρει ως Συρή, ενώ τον 17ο αιώνα αποκαλούνταν Ίζολα Ντελ Πάπα, το νησί του Πάπα, λόγω του καθολικού δόγματος των κατοίκων του. Γεωγραφικά η Σύρος βρίσκεται στο κέντρο των Κυκλάδων. Στα βόρεια έχει την Άνδρο, στα βόρειο-ανατολικά την Τίνο, στα ανατολικά τη Μύκονο, τη Δήλο και τη Ρένια, στα νότια τη Σύφνο, Αντίπαρο και Πάρο, ενώ στα δυτικά έχει την Κύθρινο και από πάνω την Καία. Α, και κάπου εκεί ανάμεσα είναι και η Γιάρος. Ενώ τέλος νοτιοδυτικά, αν τραβήξεις όλη ευθεία, θα φτάσεις στη Σέριφο. Είμαστε στον Αζόλυμνο, ακριβώς δίπλα από εκεί που μένουμε. Βασικά το ξενοδοχείο μας είναι στον Αζόλυμνο, από την άλλη μεριά. Εδώ είναι η κεντρική παραλία, βασικά είναι ο όρμος του Αζόλυμνου ή Αζολύμνου, με μεγάλη παραλία και πολλές ταβέρνες. Φυσικά σήμερα έχει αρκετό αεράκι και οι συνθήκες εδώ δεν είναι ιδανικές για μπάνιο. Αλλά ξέρετε, είναι με τον καιρό. Όταν φυσάει νοτιάς, εδώ η θάλασσα είναι λάδι. Ωραία, λοιπόν πάμε να βρούμε ένα μέρος για φαγητό. Κάτσαμε για φαγητό δίπλα στο κύμα. Αυτή εδώ η σαλατάρα λέγεται η σαλάτα του κοντού. Είναι η σαλάτα σήμα κατά τεθέν αυτού του μαγαζιού. Σαν τούρτα είναι. Σαλατάρα. Εκτός από το βαλσάμικο και το τυρί, έχει και σίκα και καρύδια. Καραμελίτσες φέτας και μοσχαράκι λεμονάτο. Τι ωραία που τα φτιάχνουν. Μοσχαράκι λεμονάτο με φρέσκες τηγανιτές πατάτες. Καραμελίτσες φέτας. Έχει και μέλι και σουσάμι, πολύ τραγανοφύλλο και γέμιση φέτας. Γεια σου Στίχη, γεια σου. Άσε καλά, γεια σου. Το φεγγάρι έχει βγει, τα χρώματα είναι φανταστικά και εμείς απολαμβάνουμε για λίγο το θέαμα και πάμε για ξεκούραση. Τα λέμε το πρωί, πολύ πρωί. Καλημέρα! Καλημέρα από τη Σύρο! Μόλις είδαμε μια απίστευτη Ανατολή. Εντάξει, ο ήλιος βγαίνει ακριβώς εδώ απέναντι από το μέρος που μένουμε. Πίσω από τα νησάκια, πίσω από το Στρογγυλό. Και ο φάρος αυτή την ώρα είναι μαγικός. Γενικά εδώ η τοποθεσία είναι απίστευτη. Ωραία, θα ξεκινήσουμε νωρίς σήμερα. Πάμε στην Ερμούπολη που σιγά σιγά ξυπνάει να την εξερευνήσουμε. Πριν όμως ξεκινήσουμε, για να πάει καλά η μέρα, θα φάμε ένα γερό πρωινό. Δημητριακά βρώμης βιολάντα, μουσλι με αμύγδαλα και φράουλες. Το εσωτερικό είναι χωρισμένο σε 3 μικρά πακετάκια για να παραμένουν φρέσκα τα δημητριακά. Πανέξυπνο. Πόσο τέλειο φρουτένιο είναι και πόσο πολύ ταιριάζει το αμύγδαλο με τη φράουλα. Στη μία πλευρά του κόλπου του λιμανιού της Ερμούπολης βρίσκεται το ναυπηγείο της Σύρου. Πλοία από διάφορα σημεία του πλανήτη έρχονται εδώ για εργασίες. Καλημέρα, καλημέρα. Δόξα τω Θεώ, καλά. Ερμούπολη. Εδώ μπροστά στο κτίριο της αποκεντρωμένης διοίκησης Αιγαίου, όπου έχει τη διαχείριση των υδάτων νοτιού Αιγαίου, συναντάμε το μνημείο αφιερωμένο στους μαχητές του Ιερού Λόχου. Και δεν αφορά μόνο τη Σύρο, αλλά σχεδόν όλες τις Κυκλάδες. Η Σύρος άρχισε να αναπτύσσεται πολύ πριν από περίπου 200 χρόνια. Μετά το 1824 περίπου, όταν ήρθαν εδώ πέρα πρόσφυγες από τη Χίο, τα Ψαρά και διάφορα παράλια της Μικράς Ασίας. Δεν είναι τυχαίο που η Σύρος αποκαλείται η αρχόντισσα των Κυκλάδων. Και ο βασικός λόγος είναι η φινετσάτη αρχιτεκτονική και τα πολλά αρχοντικά που συναντάμε στην Ερμούπολη.
Μάρκος Βαμβακάρης, πατριάρχης του ρεμπέτικου και θεμελιωτής του ελληνικού λαϊκού τραγουδιού, ήταν Συριανός. Γεννήθηκε το 1905 και για την ακρίβεια στις 10 Μαΐου στην Άνω Σύρο. Θα πάμε στην Άνω Σύρο αργότερα και θα πούμε περισσότερα πράγματα για τον Μάρκο Βαμβακάρη. Και ένα από τα πράγματα που θα κάνουμε σε αυτό το Happy Traveler είναι να επισκεφθούμε όλες τις τοποθεσίες που αναφέρει στη Φραγκοσυριανή, τη μεγαλύτερη και διαχρονική του επιτυχία. Στο κέντρο του λιμανιού, στην παραλιακή οδό της Ερμούπολης, συναντάμε το εμβληματικό μνημείο Εθνικής Αντίστασης. Η νίκη της Σύρου. Γυναικεία φιγούρα με φτερά, μανδύα, στο ένα χέρι το σπαθί και στο άλλο παρατεταμένο ένα δάφνο στεφάνι. Προφανώς συμβολίζει τη νίκη. Είναι έργο του γλύπτη Ευστάθιου Λεοντή και τοποθετήθηκε εδώ το 1992. Είναι ακριβώς στην ευθεία κάτω από την κεντρική πλατεία της πόλης, την πλατεία Μιαούλη. Σε παραδέχομαι, είσαι κύριος, κάνεις την πιο ωραία εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Από εδώ είστε ή διακοπές? Από τη Σύρο είμαι, ναι, και παρακολουθάω χρόνια. Είσαι πολύ τέλειος και κάνεις πολύ ωραία την εκπομπή σου. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινήσαμε νωρίς σήμερα και δεν φάγαμε πρωινό. Κανένα πρόβλημα όμως, είμαστε οργανωμένοι. Έχουμε εδώ ένα τσάμπιον. Λαχταριστό κρουαστάν μαφρά φωλιάτα και γέμιση πραλινάς φουντουκιού. Η Ερμούπολη έχει κάτι παραπάνω από τους μισούς κατοίκους της Σύρου. Συνολικά το νησί έχει περίπου 21.000 κατοίκους, ενώ οι 11.500 ζουν εδώ στην Ερμούπολη. Στην άκρη του λιμανιού, στην πλατεία Κανάρη, πρώην πλατεία Σανιτά, μπροστά από το ξενοδοχείο Ερμής και ακριβώς απέναντι από το παλιό λιμεναρχείο, συναντάμε την πρωτομή του Κωνσταντίνου Κανάρη. Ο μεγάλος αυτός ήρωας της Ελληνικής Επανάστασης, που διατέλεσε 5 φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας, έζησε κάποια χρόνια ζωής του εδώ στη Σύρο. Μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια, που ήταν και φίλος του, ήρθε εδώ πέρα στη Σύρο, που θεωρούσε το μέρος πολύ πιο φιλικό και ασφαλές. Πίσω από το λιμάνι η Ερμούπολη είναι γεμάτη με πλακόστρωτα δρομάκια και γραφικά σοκάκια. Άλλο ένα ιστορικό κτίριο της Ερμούπολης, αυτό της νομαρχίας Κυκλάδων, που τώρα στεγάζει την περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Αυτή είναι η ανατολική πλευρά της Ερμούπολης, έξω από το λιμάνι, κάτω από την εκκλησία του Αγίου Νικολάου, η λεγόμενη Μικρή Βενετία της Σύρου. Τα σπίτια είναι χτισμένα πάνω στα βράχια. Όταν έχει κύμα, βρέχονται και τα παράθυρα. Ένας χώρος, ένα δωμάτιο, στο οποίο έρχεσαι μόνο από τη μεριά της θάλασσας. Και είναι καταλυλιμμένο, αλλά η θέα από εδώ είναι το κάτι άλλο. Βλέπεις μόνο θάλασσα. Και βγήκαμε τώρα στην άλλη πλευρά της Μικρής Βενετίας της Σύρου, στα λεγόμενα βαπόρια. Έχει εδώ μια μεγάλη προβλήτα παράλληλα με την ακτή, που σε αυτό το σημείο γίνεται πολύ πιο βαρδιά. Καλημέρα από τη Σύρο. Τι κάνετε? Καλά, πολύ ωραία. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε. Να ρωτήσω κάτι. Εδώ το μέρος λέγεται βαπόρια, το λέτε εσείς? Η περιοχή λέγεται Βαπόρια, όλη. Α, οκ. Είναι ο Άγιος Νικόλαος, είναι εξαιρετική εκκλησία και μεγάλη. Ίσως και αυτά τα σπιτάκια? Αυτά ήταν παλιά, υπήρχε το 1860. Φορτώνανε από εδώ σμυρίγλι, ένα ορυκτό, και το παίρνανε με τα καΐκια από εδώ. Υπήρχε σαν προβλήτα, υπήρχε εδώ. Κατάλαβα. Γι' αυτό ονομάστηκε βαπόρια, δεν φώτισαν εδώ. Ναι, και οι πρώτοι που φτιάξανε είχαν βαπόρια τότε, οι εφοπλιστές, γι' αυτό όλα τα κτίρια που θα δείτε είναι μεγαλοπρεπή. Τι εδώ σπιτάκια εδώ πέρα το χρησιμοποιούσαν και ψαράδες και τέτοια, ή όχι, ήταν έτσι αποθήκη? Ναι, αποθηκούλα ήταν. Τέλεια. Ορίστε. Το κατά καλό καιρό, και όταν έχει γενικά πολύ καλό καιρό, έρχεται πάρα πολλοί κόσμος και κάνει μπάνιο εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλώς ορίσατε. Την υγεία του να έχετε. Να είστε καλά. Εσύ.
Πάμε τώρα να ανέβουμε στον Άγιο Νικόλαο που είναι εδώ ακριβώς από πάνω. Ανεβήκαμε πάνω στον δρόμο, εδώ υπάρχουν και πολλά αρχοντικά των παλιών εφοπλιστών εδώ της Σύρου και ακριβώς δίπλα μας είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Τα βαπόρια ήταν μια άλλη εποχή, η αρχοντική συνοικία της Ερμούπολης. Εδώ σε αυτά τα επιβλητικά αρχοντικά μέναν οι πιο εύποροι ερμουπολίτες. Και από τις κατασκευές στο σβηστείο και αν πας και πιο πάνω, ναι, και από κάτω έχει κάτι κτίρια που τρελαίνεσαι, αγόρι μου. Τρελαίνεσαι. Μέχρι εκεί απάνω θα βρεις σπίτια τα οποία σου μιλάνε μόνα τους. Το όνομά σας? Ιωάννης Κοροναίος του Βασιλείου και της Κατερίνης. Γεια σας κύριε Γιάννη. Γεια σου, χάρηκα αγόρι μου, χάρηκα, γεια σου. Τον 19ο αιώνα η Ερμούπολη γνώρισε τεράστια άνθηση και εξελίχθηκε σε ένα από τα πιο σημαντικά οικονομικά, πνευματικά και ναυτιλιακά κέντρα όλης της Ελλάδας. Σε αυτή τη μεγάλη ανάπτυξη έπαιξαν σημαντικό ρόλο διάφορες πολιτικο-οικονομικές συγκυρίες, όπως για παράδειγμα το γεγονός ότι ήρθαν πάρα πολλοί πρόσφυγες εδώ πέρα από Χίο, Ψαρά, από Μικρά Ασία, που είχαν πλούτο και ήρθαν εδώ πέρα να ξεκινήσουν μια καινούργια ζωή. Έτσι η Ερμούπολη εξελίχθηκε και από τη μία σε βιομηχανικό κέντρο, αλλά και από την άλλη κυρίως σε εμπορικό ναυτικό κέντρο. Ήταν γενικά για εκείνη την εποχή ένα σημαντικός εμπορικός κόμβος για όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Αυτός είναι ο επιβλητικός ναός του Αγίου Νικολάου, η τρίτη παλαιότερη εκκλησία στην Ερμούπολη της Σύρου. Ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1848 και ολοκληρώθηκε το 1870. Αποκαλείται επίσης και Άγιος Νικόλας ο Πλούσιος. Είναι χωρίς αμφιβολία ένας από τους πιο όμορφους ναούς σε όλη την Ελλάδα. Το 1851 ο βασιλιάς ο Οθονάς υπέγραψε ένα βασιλικό διάταγμα που είχε να κάνει με την κατασκευή αυτού του ναού. Ο ίδιος προσωπικά ενέκρινε τα οικοδομικά σχέδια του ναού και στο προεδρικό διάταγμα ανέφερε αυστηρά ότι αν έπρεπε να γίνει οποιαδήποτε αλλαγή στα σχέδια για λόγους ή πρακτικότητας ή για λόγους οικονομίας, θα έπρεπε αυτός να το εγκρίνει. Δεν θα μπορούσαν για παράδειγμα να χρησιμοποιήσουν ένα διαφορετικό μάρμαρο ή να κάνουν κάτι διαφορετικά από ό,τι ήταν στα σχέδια που αυτός είχε εγκρίνει. Ήθελε ο ναός να γίνει ακριβώς όπως και έγινε. Ορίστε, ο θεμέλιος λίθος μπήκε το 1848. Εν τω μεταξύ, όσο όμορφος και επιβλητικός είναι εξωτερικά, ακόμα περισσότερο είναι εσωτερικά. Ειδικά το μαρμάρινο τέμπλο είναι ένα έργο τέχνης. Ο Άγιος Νικόλαος είναι ο Μητροπολιτικός Ναός της Σύρου. Είναι η έδρα της Μητρόπολης Ερμούπολης. Για την ακρίβεια είναι η Ιερά Μητρόπολη Σύρου, Τίνου, Άνδρου, Κέας και Μήλου. Παρότι ο Μητροπολιτικός Ναός του Αγίου Νικολάου είναι ο πιο μεγάλος και επιβλητικός ναός της Ερμούπολης, οι δύο πιο χαρακτηριστικές εκκλησίες της πόλης που βλέπεις με το που θα φτάσει στο λιμάνι είναι αυτές που βρίσκονται πάνω στους λόφους. Από τη μία μεριά ο ναός της Αναστάσεως, Ορθόδοξος ναός, και από την άλλη μεριά στην Άνω Πόλη ο ναός Σαντ Τζόρτζ, ο καθολικός ναός. Όλα αυτά τα μεγαλοπρεπή μέγαρα και τα επιβλητικά αρχοντικά μας δείχνουν την έγκλη που είχε η Ερμούπολη μια άλλη εποχή. Που σε είδα, από εδώ είστε? Ναι, Συριανή, γέννημα θρέμα. Ωραία. Να σε καλά, χάρηκα. Χαιρόμαστε πολύ, φιλάκια, Ευτύχη, να σε καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σου, Ευτύχη. Από εδώ είστε? Υπέροχη εκπομπή, όχι, είμαστε από Ξάνθη. Α, διακοπές, τέλεια. Σας αρέσει? Είμαστε μεγάλες θαυμαστρίες. Να είστε καλά. Κατεβαίνοντας από τον Άγιο Νικόλαο προς την κεντρική πλατεία, συναντάμε το Θέατρο Απόλλων, έμβλημα της πόλης και άρρηκτα συνδεδεμένο με την ιστορία της. Η κατασκευή του Θεάτρου Απόλλων ολοκληρώθηκε σε 2 μόλις έτη. Ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1862 και ολοκληρώθηκε το 1864. Είναι 160 χρόνων θέατρο, το οποίο λειτουργεί σαν μουσείο, μπορείς να μπεις σαν επισκέπτης να το δεις και εσωτερικά, αλλά γίνονται κανονικά και παραστάσεις. Ένα αρχιτεκτονικό αριστούργημα, ζωντανό μνημείο αυτής της αρχοντικής πόλης. Αυτό το θέατρο, το οποίο για να χτιστεί συνεισφέραν και οι κάτοικοι της Ερμούπολης, είναι η απόδειξη
ότι η κοινωνία εκείνη την εποχή εδώ στη Σύρο ήταν πολύ εκλεπτισμένη. Μέχρι τότε γινόντουσαν πάρα πολλές παραστάσεις με θειάσους και από Ελλάδα και από Ιταλία, ερχόντουσαν εδώ και παίζαν σε διάφορα μικρότερα θέατρα. Και οι ερμοπολίτες αποφάσισαν ότι πρέπει να φτιάξουν ένα θέατρο ευρωπαϊκών προδιαγραφών για να έρχονται και να παρακολουθούν όπερα και άλλες μουσικές παραστάσεις. Έτσι δημιουργήθηκε ο Απόλλωνας. Στον τρίτο όροφο του θεάτρου έχουν φτιάξει και ένα μικρό μουσείο. Εδώ έχει καλλιτεχνικά κοιμήλια από παραστάσεις που δόθηκαν σε αυτό το θέατρο κατά τη διάρκεια της λαμπρής ιστορίας του. Το θέατρο έχει 3 ορόφους. Έχει θεωρία και κάτω στο ισόγειο, αλλά μετά έχει άλλους 3 ορόφους με θεωρία, μπαλκόνια, που κοιτάνε κατευθείαν κάτω στη σκηνή. Η χωρητικότητα είναι συνολικά 300 άτομα και κάτω στην πλατεία, αλλά και πάνω στα θεωρία. Εν τω μεταξύ, το θέατρο μοιάζει πάρα πολύ με τη σκάλα του Μιλάνου. Βασικά είναι μια μικρογραφία του. Οι Συριανοί είπανε γιατί να τρέχουμε στο Μιλάνο για να βλέπουμε παράσταση, ας φτιάξουμε και εδώ ένα αντίστοιχο θέατρο. Το πρώτο λυρικό θέατρο της Ελλάδας, που ακόμα και μέχρι και σήμερα μπορείς να έρθεις, όχι μόνο να το επισκεφθείς, αλλά να παρακολουθείς και μια παράσταση. Στην οροφή έχουμε Όμηρο, Ευρυπίδη, Εσχύλο. Ο Όμηρος δεν έχει να κάνει με θέατρο, απλώς στην Ιλιάδα αναφέρει τη Σύρο. Και το πρώτο έργο που ανέβηκε εδώ ήταν η όπερα Ριγκολέτο του Βέρντι. Ενώ το 1953 δόθηκε σε αυτό το θέατρο η τελευταία παράσταση για πάνω από 50 χρόνια. Η τελευταία τότε παράσταση ήταν το έργο Σκιά και ήταν επίσης η τελευταία παράσταση για τη ζωή της Μαρίκας Κοτοπούλη. Το 1970 έγιναν προσπάθειες να γίνει ανακαίνιση του θεάτρου, αλλά γενικότερα δεν υπήρχαν πόροι. Ξεκίνησε όμως σιγά σιγά να γίνεται μια κίνηση. Ήταν όμως το 2000 όταν τελικά, μετά από περίπου 50 χρόνια απραξίας, που το Θέατρο Απόλλων ξανά άνοιξε. Γεια σας! Γεια σας! Και να είμαστε, βγήκαμε στην ιστορική πλατεία Μιαούλη, την κεντρική πλατεία της Ερμούπολης. Εύκολα μία από τις πιο όμορφες πλατείες όλης της Ελλάδας. Από την πλατεία Μιαούλη στην ευθεία είναι ο δρόμος Ελευθερίου Βενιζέλου. Γεια! Και εκεί κάτω είναι το άγαλμα της Νίκης, το μνημείο της Εθνικής Αντίστασης που είδαμε το πρωί. Η πλατεία Μιαούλη είναι η μεγαλύτερη και ιστορικότερη πλατεία της Ερμούπολης και ένα από τα σημαντικότερα αξιοθέατα όλης της Σύρου. Έχει πάρει το όνομά της από τον ήρωα της Ελληνικής Επανάστασης, τον Ανδρέα Μιαούλη, το μεγάλο μας ναύαρχο, του οποίου Αδριάντας κοσμεί την μπροστινή πλευρά της πλατείας από τη μεριά του λιμανιού. Το άγαλμα αυτό, που έχει συνολικό ύψος 3,5 μέτρα, χτίστηκε το 1884. Σήμα κατά τεθέν της πλατείας Μιαούλη, το ιστορικό δημαρχείο της. Στις αρχές του 19ου αιώνα, αυτός εδώ ο χώρος ήταν αμμώδης, είχε άμμο εδώ πέρα στο χώρο της πλατείας. Υπήρχε τότε ένα περιβόλι και 2 πηγάδια και ερχόταν ο κόσμος και αγόραζε νερό από αυτά τα πηγάδια. Το 1847 το περιβόλι αυτό αγοράστηκε από το Δήμο Ερμούπολης και ξεκίνησαν αμέσως οι εργασίες για να φτιαχτεί η πλατεία. Ο σχεδιασμός της πλατείας ανατέθηκε στον βαβαρό αρχιτέκτονα Wilhelm von Weiler και το πρώτο της όνομα ήταν πλατεία Όθωνος, προς τιμήν του πρώτου βασιλιά της χώρας. Το 1889, όταν έγιναν τα αποκαλυπτήρια του αγάλματος του Ανδρέα Μιαούλη, η πλατεία μετονομάστηκε σε πλατεία Μιαούλη. Το 1876, πριν ακόμα η πλατεία μετονομαστεί σε πλατεία Μιαούλη, θεμελιώθηκε το Δημαρχείο. Και τότε ήταν που η πλατεία άρχισε να παίρνει τη σημερινή της μορφή. Το Δημαρχείο της Ερμούπολης σχεδιάστηκε από τον αρχιτέκτονα Ερνέστο Τσίλερ και χτίστηκε μεταξύ 1875 και 1891. Η εντύπωση που δίνει στον επισκέπτη αυτό το κτίριο είναι όχι ότι είναι ένα απλό δημαρχείο, αλλά ένα ανάκτορο. Ο Δημήτριος Βαφιαδάκης ήταν δήμαρχος της Ερμούπολης την εποχή που χτίστηκε το Δημαρχείο. Το κτίριο είναι απόλυτα συμμετρικό και μια ενδιαφέρουσα πληροφορία είναι ότι εκείνα τα 2 πηγάδια που υπήρχαν σε αυτό το περιβόλι πριν χτιστεί η πλατεία και το Δημαρχείο έμειναν στο χώρο. Χτίστηκαν και έγιναν δεξαμενές. Εδώ ακριβώς από κάτω που πατάμε υπάρχει δεξαμενή νερού. Μία από εδώ και μία από την άλλη μεριά. Στη μία εσωτερική αυλή με το ένα πηγάδι υπάρχει καφετέρια από την άλλη μεριά και στην από εδώ δεν υπάρχει τίποτα, απλά ένα πιάνο.
βασιλέας ο Γιώργος ο Πρώτος και η βασίλισσα Ιόλγα, σύζυγός του, της έχει φιλοτεχνήσει ο Σπύρος Προσαλέτης, ένας κυρκυραίος ζωγράφος, το 1871. Εδώ είναι το πρώτο έμβλημα της Ερμούπολης. Είναι κεντυμένο με χρυσή και ασημένια κλωστή και το έχει κάνει μια Χιώτισσα προσφυγοπούλα. Θα δούμε το κηρύκιο του Ερμή με το καπέλο του, που συμβολίζει ο Ερμής το εμπόριο, την επικοινωνία, είναι αγγελιοφόρος. Το κέρας της Αμάλθειας, που συμβολίζει τον πλούτο, την αυθονία, και τις δύο τρίνες με την άγκυρα που συμβολίζουν την ναυτική δύναμη. Οπότε θέλανε να δώσουν στην Ερμούπολη αυτά τα στοιχεία της ποιότητας. Θα δείτε κάποια πολύ παλιά έπιπλα, από έβαινο και ελεφαντόδοντο στις λεπτομέρειες του. Είναι δώρα από τη Βενετία. Εδώ γίνεται κανονικά το Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ γίνεται κανονικά. Μια φορά την εβδομάδα. Περίπου 2 φορές το μήνα και 3. Ερμούπολη πότε ονομάστηκε? Ερμούπολη ονομάστηκε το 1826. Δώσανε την πόλη μετά από το Θεό Ερμή. Ναι. Γιατί ήταν τότε κέντρο εμπορίου με τις βιομηχανίες που υπήρχαν. Και εδώ το τέλειο μπαλκόνι που βλέπει κάτω στο πιάτο την πλατεία Μιαούλη. Κοιτάξτε εδώ η απόλυτη συμμετρία. Ο Μιαούλης, το μνημείο της Εθνικής Αντίστασης και το πέλαγος. Παράλληλα με την Ερμού, ο δρόμος που ξεκινάει από την άκρη της πλατείας και καταλήγει στο λιμάνι είναι η Χίου, που λέγεται και αγορά της Ερμούπολης. Εδώ έχει μανάβικα, ψαράδικα, κρεοπολία, έχει τα πάντα. Εδώ στον δρόμο που είναι ακριβώς παράλληλος από το παραλιακό του λιμανιού, έχουμε το παλιό καζίνο της Ερμούπολης που δεν λειτουργεί πλέον και μια από τις πιο ιστορικές εκκλησίες της πόλης, την Κοίμηση της Θεοτόκου. Ο ναός της Κοιμήσεως Θεοτόκου χτίστηκε το 1828 και είναι ο δεύτερος αρχαιότερος ναός στην Ερμούπολη της Σύρου. Μέσα υπάρχει η παγκοσμίου φήμης αγιογραφία του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου, Κοίμηση Θεοτόκου. Να πούμε καταρχήν για την εικόνα. Ναι, βέβαια. Την εικόνα αυτή, ο μεγάλος μας ζωγράφος, Δομήνικος Θεοτοκόπουλος, γνωστός Έλλη Γκρέκο, τη ζωγράφησε στην Κρήτη. Και συγκεκριμένα στο Ηράκλειο στο Φόδελε τον 16ο αιώνα, 1562 με 64, πριν πάει η Ιταλία. Και μετά μόνιμα στην Ισπανία στο Τολέντο. Γι' αυτό και η εικόνα αυτή διαφέρει από τα μετέπειτα του έργα, γιατί είναι καθαρά βυζαντινής τεχνοτοπίας κρητικής σχολής. Πώς έφτασε τώρα η εικόνα από την Κρήτη στο νησί μας, στη Σύρο? Λέει η παράδοση ότι την έφεραν οι πρόσφυγες Ψαριανοί μετά την Επανάσταση του 21, όταν οι Τούρκοι κάψανε τη Χίο και τα ψαρά. Γι' αυτό και η εκκλησία μας λέγεται η Παναγία των Ψαριανών και όλη η συνοικία μας είναι τα Ψαριανά. Το πιο σημαντικό όμως και συγκινητικό είναι ότι και οι ίδιοι οι Ψαριανοί δεν γνώριζαν τι θησαυρό κουβαλούσαν μαζί τους, γιατί λόγω του χρόνου η εικόνα είχε διαβρωθεί και έγινε έτσι μαύρο. Και ήταν μέσα στο ναό μας 150 χρόνια, εδώ μπροστά, εκτεθειμένη, σε ένα παλιό εικονοστάσι. Και το Μάρτιο μήνα του 1983, πριν 41 χρόνια, κάνει μια επίσκεψη από τα ψαρά στο ναό μας ο αρχαιολόγος μας, κύριος Γεώργιος Μαστορόπουλος. Όχι τυχαία, με σκοπό να κάνει μια έρευνα σε όλες τις εικόνες μας, να ψάξει και ό,τι βρει γενικά. Και έτυχε το πρωινό εκείνο που μπήκε μέσα να είμαι δίπλα. Έχω έρθει από τον Πειραιά και περιττώ 50 χρόνια εδώ στο ναό. Μόλις λοιπόν την είδε, παρόλο που ήταν μαύρη, με το έμπειρο του μάτι, ο κ. Μαστορόπουλος, σαν αρχαιολόγος, κατάλαβε αμέσως την εικόνα αυτή κάτι κρύβει και μου ζητάει να τη βγάλουμε από το πλαίσιο, το τζάμι, να τη δει κάπως καλύτερα. Και αρχίζει σιγά σιγά να την καθαρίζει, εδώ δείξε τώρα. Και στο σημείο αυτό ανακαλύπτει την υπογραφή του, που λέει Δομήνικος Θεοτοκόπουλος ο Δείξας. Τι σημαίνει ο Δείξας? Με έψιλογιώτα το ρήμα δείκνημη φανερών. Δηλαδή είναι ο καλλιτέχνης που μας τη φανέρωσε, που μας την παρουσίασε. Και ο Παπακώστας είναι εδώ να την προσέχει σαν τα μάτια του. Χαρητήρια. Εντάξει, να είστε καλά παιδιά μου.
βοήθειά μας. Έχουμε έρθει σε ένα μέρος που θα συναντήσουμε μια ομάδα μουσικών που κρατάνε ζωντανή την παράδοση του Μάρκου Βαμβακάρη εδώ στη Σύρο. Γεια σας! Είμαστε στο 4ο Πειραματικό Δημοτικό Σχολείο Ερμούπολης, η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, και έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε εδώ την ομάδα του Ενχορδές και Οργάνης. Έχουμε εδώ και μαθητές του σχολείου μας, της έκτης και παλιό μας μαθητής, και τον κύριο Αρίστο, το μέγα δάσκαλό τους. Ναι. Και μας κάνουν την τιμή να έχουμε εδώ μια συνεργασία με ένα υπέροχο τραγούδι ρεπέτικο. Η Μεγάλη του Μάρκου Σχολή είναι ένα σωματείο που πρόεδρος είναι ο Σταύρος ο Ξαρχάκος και το δημιούργησε αυτό το σωματείο. Και κάτω από το σωματείο, αυτό, από την αιγίδα του δηλαδή, υπάρχει η Μεγάλη του Μάρκου Σχολή που μαθαίνει στα παιδιά παραδοσιακή μουσική με τα μπουζούκια. Έχει δύο κλάδους. Ο ένας είναι εικαστικός και ο άλλος είναι μουσικός. Όλοι μαζί είναι γύρω στα 100 άτομα οι σπουδαστές. Πάμε όποτε θέλετε. Ευχαριστούμε, γεια σας. Ωραία, και νομίζω ότι τώρα μπήκαμε στο κλίμα για να πάμε Άνω Σύρο. Αλλά αργότερα αυτό. Εννοείται θα δοκιμάσουμε συριανό λουκουμάκι. Αυτό είναι τριαντάφυλλο. το παραδοσιακό, το κλασικό. Λουκούμι μάγκο. Ζάχαρη και αλάτι. Τέλειο. Βλέπω φράουλα, τσιχλόφουσκα, ροδάκινο, τσιχλόφουσκα. Είναι η μοναδική τσιχλόφουσκα που θα πίνεις. Πραγματικά. Και εδώ παρακαλώ έχουν λουκούμι με σοκολάτα Βελγίου. Σοκολούκουμο. Τέλειο. Και αυτό είναι με μπισκότο όρεο. Το έχετε κάνει επιστήμη, Ναι, επιστήμη, όντως. Τέλεια. Άντε, γεια σας. Γεια σας, Τίκη. Ξαναβγήκαμε κάτω στην παραλιακή της Ερμούπολης. Τώρα όλα τα μαγαζιά είναι ανοιχτά και τα ταβερνάκια γεμάτα. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Πώς πάει? Μια χαρά εσείς. Χαιρόμαστε που σας ξαναβλέπουμε. Μετά από περίπου 10 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Κάτσαμε για φαγητό σε πολύ κλασικό μαγαζί με μαγειρευτά και συριανή κουζίνα. Η μαμ φαίνεται λαχταριστό και αμπελοφάσουλα με σκορδαλιά. Πολύ κλασική σαλάτα στις Κυκλάδες. Και φοβερό συνδυασμός με τη σκορδαλιά. Λουκούμι εντελώς. Όχι συριανό λουκούμι, η μαμ λουκούμι. Παίζει να είναι από τα πιο ωραία η μαμ που έχω φάει. Άντε, γεια σας. Γεια σας. Ωραία. Φάγαμε και πάμε να συνεχίσουμε τις βόλτες μας. Ανεβαίνουμε να δούμε τους δύο λόφους της Ερμούπολης. Απ' τη μία η Άνω Σύρος με τον Άγιο Γεώργιο, τον Καθολικό Ναό, και απ' την άλλη ο Ναός της Αναστάσεως, ο Ορθόδοξος. Πάμε πρώτα να δούμε τη θέα από τον Ναό της Αναστάσεως.
Αυτός είναι ο ναός της Αναστάσεως Σωτήρος, ο οποίος θεμελιώθηκε το 1874. Είναι μία από τις δύο εκκλησίες που βλέπεις πάνω στους λόφους όταν μπαίνεις στην Ερμούπολη. Αυτός είναι αυτός που βλέπεις δεξιά, είναι ορθόδοξος ναός και βρίσκεται στο λόφο που λέγεται Δήλη. Αν θες από την Ερμούπολη μπορείς να ανέβεις εδώ πάνω με τα πόδια. Αυτό το μονοπάτι ξεκινάει από το κέντρο εκεί κοντά στο Δημαρχείο και καταλήγει εδώ πάνω στην κορυφή του λόφου στο ναό της Αναστάσεως. Εδώ αυτά τα κανόνια δεν ήταν εδώ ιστορικά παλιά, απλώς τα βρήκανε θαμμένα και ήρθαν και τα τοποθέτησαν εδώ. Από εδώ βαράνε κάτω, ούτε καν στο λιμάνι, βαράνε κάτω στο κέντρο της πόλης. Πάμε να δούμε τη θέα. Γεια σου φίλε, σε βλέπουμε! Γεια σας! Απολαμβάνετε τη θέα? Ναι, βέβαια, εδώ είναι τα σπίτια μας, κοντά. Πρώτος φάρος? Στην Ελλάδα. Συγγενείς πάντως. Ναι. Το χτίσαν χιώτες αυτό, ναι. Ο Όθωνας. Ο Όθωνας, ναι. Και το πρώτο ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και το πρώτο ηλεκτρικό. Ήμουν στο Ιβάνης Γουλαντρής. Ναι, ναι. Να σας πω, στο Καρνάγι απέναντι ήταν τα εργοστάσια. Εκεί ήταν το εργοστάσιο που έφτιανε τα πρώτα, δηλαδή ήταν η δοκιμή για ηλεκτρικά αυτοκίνητα και είχαν παραχθεί μόνο 2. Γεια σας. Πρώτος φάρος της Ελλάδας, πρώτη όπερα της Ελλάδας, πρώτο μεγάλο εμπορικό λιμάνι της Ελλάδας, πρώτο ηλεκτρικό αυτοκίνητο στην Ελλάδα. Σε πολλά πράγματα πρώτη η Ερμούπολη και η Σύρος. Πριν ανέβουμε πάνω στην Άνω Σύρο, ήρθαμε στην πίσω μεριά για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο. Εδώ από την Άνω Σύρο φεύγει ένα μονοπάτι που περνάει από εκεί, από το Γεφυράκι και συνεχίζει και φτάνει στην άλλη μεριά της Σύρου. Καταλήγει στο Κίνι. Αυτό το μονοπάτι περνάει από 3 πολύ ιδιαίτερα τοπονύμια, από 3 σημαντικές τοποθεσίες του νησιού. Λοιπόν, εδώ είναι το Πατέλι, ακριβώς από πίσω εκεί πέρα είναι το Νιχώρι και εκεί στην κορυφή του λόφου είναι η Αληθινή. Όπως ακριβώς τα έγραψε ο Βαμβακάρης, με τη σειρά. Εδώ έτσι τα λέτε τα μέρη. Τι? Το Πατέλι είναι εδώ. Στο Πατέλι, στον Νιχώρι, Φίνας στην Αληθινή. Ακριβώς εδώ, Μπράβο. Αυτός ήταν ο λεγόμενος ποταμός της Άνω Σύρου. Παλιά έχει περισσότερο νερό, τελευταία χρόνια όταν βρέξει δυνατά μπορεί να κατεβάσει. Εν τω μεταξύ κοιτάξτε πόσο φαρδί είναι και το γεφύρι και μετά το μονοπάτι. Ο ολόκληρος δρόμος, λεωφόρος για εκείνη την εποχή που φτιάχτηκε. Κάποιοι γράψαν και τα ονόματά τους, τα σκάλισαν. Αλλά πριν από πολλά χρόνια. Εδώ λέει Ευάγγελος, 1η Πρώτου 61. Και εδώ από πάνω ανεμόμυλοι. Εσύ εδώ μεγάλωσες? Εδώ μεγάλωσα, εδώ είναι τα πατρογονικά μου και το σπίτι μου είναι ακριβώς απέναντι στο σπίτι του Μάρκου Βαμβακάρη, το οποίο δεν ήταν δικό του, δεν ήταν ιδιόκτητο, τον νοικιάζανε. Ο Βαμβακάρης τότε είχε κάνει μια σκανδαλιά, σε ηλικία περίπου 13, 14, 15 χρονών και ήταν τόσο δυνατή που αναγκάστηκε να φύγει από τη Σύρο. Και μετά από κάποια χρόνια πήρε και την οικογένειά του. Ο Μάρκος Βαμβακάρης γεννήθηκε στο Δανακό της Σύρου, από όσο γνωρίζω. Και πού είναι αυτό, είναι χωριό που είναι εκτός? Είναι χωριό που είναι ας πούμε έξω από την Άνω Σύρο και έξω από την Ερμούπολη. Είναι προς το Κίνι. Αυτό εδώ το σπίτι που είναι πλέον ανακαινισμένο και πανέμορφο, εδώ λέγεται ότι ήταν το σπίτι που μεγάλωσε ο Μάρκος Βαμβακάρης. Και αυτή η σκανδαλιά που μας είπε ο Βαγγέλης στο Wikipedia λέει ότι όταν ήταν 15 χρονών έσπρωξε μια πέτρα, έπαιζε, τέλος πάντων μια τεράστια πέτρα έπεσε και έκανε ζημιά σε ένα άλλο σπίτι. Έσπασε τη σκεπή. Και γι' αυτό το λόγο αναγκάστηκε να φύγει από εδώ και να πάει στον Πειραιά. Οι γονείς του Μάρκου Βαμβακάρη ήταν καθολικοί και για το λόγο αυτό είχε και το παρατσούγκλι Φράγκος. Αν και καμία σχέση Φράγκος με καθολικός, αλλά γενικότερα εκείνη την εποχή, όταν κάποιος ήταν καθολικός, οι άλλοι τον φωνάζαν συνήθως Φράγκο. Αυτός είναι Φράγκος. Επειδή τον καθολικισμό εδώ πέρα στη Σύρο και γενικότερα στις Κυκλάδες τον έφεραν οι Φράγκοι. Η Άνω Σύρος είναι χωρισμένη σε διάφορες συνοικίες. Αυτή συγκεκριμένη είναι η συνοικία Σκαλή.
Από εδώ αν θέλεις μπορείς να συνεχίσεις από τα σοκάκια και να πας όπου θέλεις στην Άνω Σύρο ή να ανέβεις και μέχρι πάνω στον Άγιο Γεώργιο. Ο δρόμος που ανεβαίνει στην Άνω Σύρο, οδός Μάρκου Βαμβακάρη. Αυτή είναι η κεντρική είσοδος του μεσαιωνικού οικισμού της Άνω Σύρου. Αυτή είναι η κεντρική καμάρα. Εμείς τι θα κάνουμε, θα πάμε πάνω στον Άγιο Γεώργη και θα το πάρουμε ανάποδα και θα καταλήξουμε εδώ. Έχει εδώ στο σοκάκι φυλάδιο με χάρτη και πληροφορίες. Wow, κοιτάξτε θέα που έχει από εδώ πάνω. Αυτό το τεράστιο κτίριο που είναι το ψηλότερο στην Άνω Σύρο είναι η Καθολική Επισκοπή της Σύρου. Η Καθολική Επισκοπή της Σύρου σαν θεσμός ιδρύθηκε το 1207. Ήταν η πρώτη Καθολική Επισκοπή στις Κυκλάδες. Μετά ιδρύθηκαν και σε άλλα νησιά. Και να που φτάσαμε στο ψηλότερο σημείο της Άνω Σύρου. Εδώ που βρίσκεται ο Καθολικός Ναός του Αγίου Γεωργίου. Ο ναός του Αγίου Γεωργίου, όπως τον βλέπουμε σήμερα, χτίστηκε μεταξύ 1832 και 1834. Ήταν ο πέμπτος κατά σειρά ναός που υπήρχε σε αυτήν εδώ την κορυφή του λόφου και πάντα ήταν Άι Γιώργης. Τους πρώιμους βυζαντινούς χρόνους, σε αυτόν εδώ το λόφο αναπτύχθηκε οικισμός, στην κορυφή του οποίου είχε χτιστεί ένα μικρό βυζαντινό εκκλησάκι αφιερωμένο στον Άγιο Γεώργιο. Ορίστε, να και τον γκρουπάκι εκδρομή στη Σύρο. Σε βλέπουμε, σε καμαρώναμε. Κάνουμε ρεπορτάζ. Και ναι, κάνουμε εδώ βόλτα την Άνω Σύρο. Το όνομά σας? Μάριος. Μάριο και Γαρυφαλιά. Τέλεια, από εδώ είστε? Εκείνος είναι από εδώ. Εγώ έχω ανέβει την Ερμούπολη. Με έφερε από την Ερμούπολη. Ωραία. Άντε, να είστε καλά. Καλά να περάσεις. Εντάξει, έχει φοβερά σημεία στην Άνω Σύρο που βλέπεις κάτω θέα. Βγήκαμε στη πιάτσα, είναι ο δρόμος με όλα τα μαγαζιά και τα μπαράκια εδώ στην Άνω Σύρο. Εδώ στην Άνω Σύρο υπάρχει και ένας χώρος σαν μουσείο του Μάρκου Βαμβακάρη με διάφορα ιστορικά του αντικείμενα. Και να φτάσαμε στην πλατεία του Μάρκου Βαμβακάρη και από εδώ έχει απίστευτη θέα. Εδώ υπάρχει πρωτομή του και ένα μπαγλαμαδάκι. Εδώ γεννήθηκε και έζησε τα πρώτα χρόνια της ζωής του ο μεγάλος δάσκαλος του λαϊκού τραγουδιού και πρωτομάστορας του ρεμπέτικου. Τέλειο μέρος, αλλά σε εκείνη εκεί την πλατείτσα νομίζω θα τέριαζε πιο πολύ να κάθεσαι, να αράζεις και να ακούσεις τη Φραγκοσυριανή ή κάποιο άλλο κομμάτι του Μάρκου Βαμβακάρη. Εσύ τα φτιάχνεις? Ναι, εγώ τα φτιάχνω. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, ενώ κάτω η Ερμούπολη δεν θυμίζει κυκλαδιτικό νησί με την αυθεντική έννοια, εδώ η Άνω Σύρος 100% του θυμίζει. Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε φάση εδώ παλιά, σε αυτό το κτίριο υπήρχε υποδηματοποιείο και τώρα έγινε μπαρ που λέγεται Τσαγκαράδικο. Αυτό είναι ένα από τα πιο ιστορικά μαγαζιά της Σύρου, γενικά της Σύρου, όχι μόνο της Άνω Σύρου, γενικά. Είναι το κατόγι του Λιλί. Είναι ένα μαγαζί στο οποίο είχε έρθει και είχε παίξει ζωντανά ο Μάρκος Βαμβακάρης. Και δεν είχε παίξει πάνω στο πάνω μαγαζί, κάτω είχε ένα υπόγειο, την κατόγα, η κατόγα του Λιλί, εκεί είχε παίξει μουσική. Είχε διάφορους στίχους του γραμμένους στους στίχους. Βάζω υποψηφιότητα πρωθυπουργός να γίνω, να κάθομαι τεμπέλικα, να τρώω και να πίνω. Μάρκος Βαμβακάρης. Ο Μάρκος Βαμβακάρης έπαιξε στην κατόγα του Λίλι 1955. Και πάνω είναι το κανονικό μαγαζί Ταβέρνα που λειτουργεί κανονικά μέχρι και σήμερα, από το 1953. Και κάπου εδώ τελειώνει η βόλτα μας στην Άνω Σύρο. Πάμε κάτω Ερμούπολη τώρα. Πριν λίγο έδισε ο ήλιος και εμείς ήρθαμε στην Ερμούπολη για βραδινή βόλτα. Και πάμε τώρα να ανέβουμε την Ερμού, να δούμε πώς είναι η πλατεία Μιαούλη και αυτή την ώρα το βράδυ. Στην κεντρική πλατεία Μιαούλη έχει σήμερα φεστιβάλ παραδοσιακών χορών με χορευτικές ομάδες από όλη την Ελλάδα.
Θεσσαλονίκη, Σικές, καλή νέα Σικαιών. Εσείς από πού ήρθατε? Από Πέραμα. Από Πέραμα. Με τύρο που όλα γνέφοντας τα δράκτη της γεμάτο. Και κάπου εδώ πάνω κάτω από το ίδιο σημείο από όπου ξεκινήσαμε το πρωί τη βόλτα μας, ολοκληρώνουμε αυτή την πολύ μεγάλη μέρα. Εξερευνήσαμε full την Ερμούπολη, είδαμε και την Άνω Σύρο και από αύριο θα πάμε να δούμε την υπόλοιπη Σύρο, το υπόλοιπο νησί. Όλα αυτά όμως θα τα δούμε στο δεύτερο μέρος του Happy Traveler στη Σύρο, που θα πάμε να δούμε όλες τις τοποθεσίες που αναφέρονται στη Φραγκοσυριανή και όχι μόνο. Ουσιαστικά θα δούμε όλο το νησί, από βορρά ως νότο και από ανατολή ως δύση. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!